Λοιπόν, είμαστε στα παλιά και κατευθύνουμε προς το περίπτερο. Βέβαια είναι απίστευτο αυτό που συνέβη. Σπαρτάκη, μπορείς λίγο να το διαβάσουν καλά Έλα από αυτή την πλευρά από δεξιά μου. Σήκωσε λίγο τη Θεσσαλία από εδώ. Να το διαβάσουν εδώ. Γραφείο τελετών Γκατζάς. Τιμή κηδείας μόνο 500. Δωρεάν δεξίωση. Περίμενε. Δωρεάν στολισμός εκκλησίας. Τι άλλο λέει? Με όσα άτομα θέλετε να έρθετε σε δικό μας χώρο δίπλα στο κημητήριο. Καλή προσφορά από τον Γκατζά, πώς το λένε. Λοιπόν, όσοι μας ακούσετε να έχετε το νου με 500 ευρώ κηδεία. Ας έρθουμε πάλι εδώ.